Γεια σας, αυτός είναι ο γάτος μου ο Τούλης και θα σας μιλήσω για αυτόν. Όταν ήταν μικρός τον είχαμε στο υπόγειο, γιατί μπορεί ένας αγάτος να τον έτρωγε, δηλαδή να τον σκότωνε. Και γι' αυτό τον αφήσαμε εκεί. Ο Τούλης έτρωγε πάρα πολύ και δεν έβλεπε καθόλου ήλιο. Γι' αυτό τα πίσω του πόδια είχαν παραλύσει. Δεν μπορούσε να κουνηθεί. Μια μέρα ήρθε ένας κτηνίατρος για να εξετάσει το σκύλο του γείτονα. Τότε πήγαμε γρήγορα τον Τούλη σε αυτόν. Μας είπε ότι δεν θα μπορούσε να επανέλθει. Αλλά εμείς δεν χάσαμε την ψυχραιμία μας. Συνεχίσαμε να ελπίζουμε. Το βγάζαμε έξω στον ήλιο και έκανε βόλτες. Τώρα πια είναι μια χαρά. Περπατάει, πηδάει, τρέχει.